Αγαπητοί φίλοι, σας χαιρετώ. Έρχομαι για μια ακόμα φορά, όπως με έχετε συνηθίσει, με πολύ καλύτερες συνθήκες αυτή τη φορά εδώ, στο τμήμα πληροφορικής Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, σε μια από τις ολοκέντρες αίθουσές μας, με σύγχρονο εξοπλισμό και με τη βοήθεια των συνεργατών και της νέας μας τεχνικής ομάδας, να μιλήσουμε, να κάνουμε μια σύντομη αποτίμηση, θα έλεγα, της πορείας του προγράμματος My Name is Teacher στα πλαίσια του Πανεπιστημίου και στις νέες διαστάσεις που το πρόγραμμα έχει πάρει κατά την υλοποίησή του στο χρονικό διάστημα αυτό. Υπενθυμίζω για όσους δεν μας έχουν παρακολουθήσει ότι το πρόγραμμα My Name is Teacher ξεκίνησε για την παράδοση καταρχήν φιλολογικών μαθημάτων στο διαδίκτυο από το 2013 και στο μεταξύ συγκέντρωσε το έντονο ενδιαφέρον πάρα πολλών μαθητών και καθηγητών από όλη την Ελλάδα, καθώς παρέχονταν ελεύθερα και δωρεάν μέσω ενός καναλιού στο YouTube και το Facebook. Κάποια στιγμή και μετά την αποδοχή που είχε και μας ευχαρίστησε ιδιαίτερα αυτό και το έχω ξαναπεί βέβαια, τον Οκτώβριο του 2014, το τμήμα πληροφορικής Πανεπιστημίου Θεσσαλίας συνάντησε το πρόγραμμα, συναντηθήκαμε με το τμήμα στα πλαίσια των γενικότερων ακαδημαϊκών και επιστημονικών αναζητήσεων και εκεί τέθηκε υπό την αιγίδα του τμήματος και έκτοτε δομολογείται η διαδικασία αυτή της εξέλιξης του προγράμματος στα πλαίσια του τμήματος. Δεν εγκαταλείψαμε τα διδακτικά αντικείμενα της δευτεροβάθμιας, στο μεταξύ όμως αναπτύξαμε και νέα αντικείμενα, ασχοληθήκαμε με 2 μαθήματα του Πανεπιστημίου, παραδόθηκαν τα μαθήματα 192 αρχές management και 196 καινοτομία και επιχειρηματικότητα κάτω από το προηγούμενο ακαδημαϊκό έτος, με μεγάλη επιτυχία. Οι φοιτητές το εισέπραξαν ιδιαίτερα θετικά, μας έδειξαν ότι η διάδραση ήταν πάρα πολύ μεγάλη, εξυπηρετήθηκαν και από αυτό και από τη χρήση άλλων ηλεκτρονικών εργαλείων που επιστρατεύσαμε και θεωρώ ότι ο στόχος μας στο μεταξύ έχει επιτευχθεί. Αυτή τη στιγμή, κατά το ακαδημαϊκό έτος 15-16, ολοκληρώσαμε το πρώτο εξάμηνο τη διδασκαλία του μαθήματος αρχές management, 192 που προανέφερα, και θεωρήσαμε ότι πρέπει να γίνει μια αποτίμηση, διότι έχουμε προχωρήσει σε κάποια καινούργια βήματα, δηλαδή έχουμε διευρύνει τους επιστημονικούς συνεργάτες, υπάρχουν κάποια ερευνητικά προγράμματα σε εξέλιξη και κάποιοι άνθρωποι που στελέχωσαν την ομάδα με ξεχωριστές δεξιότητες που σιγά σιγά θα παρουσιάσουν το έργο τους. Θα φροντίσουμε ώστε το πρόγραμμα να έχει και δυνατότητες επικοινωνίας μέσω ειδικού τμήματος επικοινωνίας και δημοσίων σχέσεων με ξεχωριστό συνεργάτη. Αναφέρθηκα προλίγου και σε μια ομάδα ειδικών οι οποίοι θα βοηθήσουν στην λήψη των βίντεο και όλων αυτών των τεχνικών εργαλείων, στην αξιοποίηση όσων μπορούμε να σκεφτούμε και όσων άλλων έχουμε ήδη στη διάθεσή μας. Μπορώ λοιπόν να πω ότι αυτή τη στιγμή με τα μέσα που διαθέσαμε και την πορεία που είχαμε με πάρα πολύ κόπο, έχουμε διασφαλίσει μια πολύ καλή εικόνα για το πρόγραμμα, έχοντας παρουσιάσει το πρόγραμμα σε συνέδρια στο μεταξύ. Μεταξύ άλλων αναφέρω χαρακτηριστικά το περσινό Innovation Forum στην Αθήνα, στο Hilton, όπου και μας γνώρισαν εκεί επιστήμονες και από πανεπιστήμια του εξωτερικού, μεταξύ αυτών το Πανεπιστήμιο George Washington, με το οποίο και έχουμε στενή συνεργασία. Και επίσης αναφέρομαι σε συνέδριο που οργανώσαμε φέτος, εδώ, στο τμήμα μας, το οποίο είχε μεγάλη απήχηση και το πρόγραμμα θεωρώ ότι έγινε αντιληπτό από όλους τους παρευρισκόμενους ως μια ιδιαίτερα θετική συμβολή στον χώρο της εκπαίδευσης, τόσο της διδακτικής διαζώσης, όσο και της διαδικασίας της εκπαιδευτικής από απόσταση. Μπορώ να πω αυτή τη στιγμή επίσης να αναφερθώ σε σεμινάρια τα οποία κάνουμε για εκπαιδευτικούς. Έχουμε αρχίσει ήδη τη διδακτική από την περασμένη χρονιά. Πραγματοποιήσαμε 3 σεμινάρια, 2 στην Αθήνα και 1 στη Λαμία, για εκπαιδευτικούς και συγκεκριμένα για φιλολόγους στο μάθημα της διδακτικής έκθεσης. Αυτή τη στιγμή είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε και σε άλλα μαθήματα, να προχωρήσουμε στη διδακτική των μαθηματικών, της φυσικής, της πληροφορικής και των ξένων γλωσσών. Άρα λοιπόν σύντομα θα είμαι σε θέση να ανακοινώσω ως υπεύθυνος του προγράμματος με τους συνεργάτες μου και άλλα βήματα στα οποία έχουμε προχωρήσει και ίσως και άλλες τεχνικές τις οποίες έχουμε αναπτύξει. Θεωρώ όμως ότι πρέπει να μείνουμε στο βασικό άξονα. Ο βασικός άξονας του έργου είναι ο δάσκαλος και γι' αυτό ακριβώς και πριν στείλουμε οτιδήποτε στη διαδικασία από απόσταση, πριν δηλαδή την τηλεκπαίδευση, αναφερόμαστε στην εκπαίδευση καθεαυτή και στον ρόλο του δασκάλου, ο οποίος πρέπει να γνωρίζει πολύ καλά την διδακτική και με βασικές αρχές της επιστήμης αυτής να μπορεί να ετοιμάζει το μάθημά του, να το δίνει στο ακροατήριό του και στη συνέχεια να μπορεί να το δίνει και με τη βοήθεια τεχνικών μέσων από απόσταση. Αυτή τη στιγμή ετοιμάζουμε ένα ακόμα συνέδριο για το μήνα Μάρτιο, όπου θα παρουσιάσουμε σε συνεργασία με το Αμερικανικό Κολέγιο, με το Πανεπιστήμιο λοιπόν
και κάποιους άλλους φορείς. Θα παρουσιάσουμε λοιπόν το πρόγραμμα στην πορεία που μέχρι σήμερα έχει, εν πάση περιπτώσει, διανύσει και στα έργα που έχουν υλοποιηθεί. Μας συγχωρείτε το τρακ. Νομίζω ότι έχετε συνηθίσει και την παρουσία μας μέσω βίντεο. Δεν θα μας παρεξηγήσετε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ τους συνεργάτες. Ευχαριστώ την Πληροφορική Πανεπιστημίου Θεσσαλίας που μου προσφέρει το βήμα να υλοποιώ αυτό το ερευνητικό έργο. Τον πρόεδρο κ. Σταμούλη και όλο το επιστημονικό προσωπικό. Ευχαριστώ και τους φοιτητές μου, οι οποίοι στελεχώνουν τις ομάδες αυτές, και τους συναδέλφους, οι οποίοι βοηθούν πάρα πολύ από την πρώτη στιγμή, αμέριστα, πάρα πολύ σκληρά εργαζόμενοι, και σύντομα θα έχουμε να παρουσιάσουμε και πολύ περισσότερα για το έργο αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.